Τι εννοείς δεν βγαίνουν τα ποσοστά? Περίμενε μισό λεπτό. Αυτό εδώ. Επιστρέφω. Α, την καλέ. Θα σε πάρω μετά. Όσο εκκρεμεί το χρέος, δεν μπορεί να εξαργυρωθεί η ασφάλεια. Εγώ τι μπορώ να κάνω? Κοίτα, παπά, έχω κι εγώ όπλο. Είσαι σίγουρος? Μπορούμε να σας βοηθήσουμε να βρείτε μια προσωρινή λύση. Κάτι με φτηνό ενίκιο. Αυτό που κάνεις προκαλεί άγχος σε πίεση συμβολού σου. Not destroy or disturb the goodwill shown by the two sides during the ongoing negotiations to solve the Cyprus problem. Άλλα σημεία πρόσβασης. Μόνο μέσω της πράσινης γραμμής. Να δίνεις στον απέναντι αυτό που φοβάται να χάσει. Για μπάφες, κύριε Λέρσε.